Στα πλαίσια του συνεδρίου, ένα από τα σημαντικά θέματα ήταν πάλι το θέμα των λιπιδίων. Και δυστυχώς ξέρουμε ότι στην Ελλάδα είμαστε ένας λαός με υψηλή χολυστερίνη, την οποία τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει φαρμακευτικά κυρίως να ελέγξουμε σε μεγάλο βαθμό. Δυστυχώς σήμερα, σε μια εποχή όπου καινούρια φάρμακα αποτυγχάνουν συνέχεια, τον τελευταίο χρόνο είχαμε 2 καινούρια φάρμακα για τη χολυστερίνη, τα οποία περίφθηκαν για θέμα ασφάλειας από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, φάρμακα εγκεκριμένα και ασφαλή, τα οποία μειώνουν τα καρδιακά και ρίχνουν τα τριγλικερίδια, όπως είναι οι εθελεστέρες των ω3, στην Ελλάδα βγαίνουν από τη συνταγογράφηση. Και όταν είμαστε σε μια διεθνή φάση στην οποία έχουμε ένδια νέων φαρμάκων και οι ασθενείς δυσκολεύονται να φτάσουν στην πρόσβαση για νέες θεραπείες και για καλύτερες εξελίξεις και δυνατότητες ιατρικής για να μειώσουν τα καρδιακά, το να κόβουμε τη συνταγογράφηση και τη δυνατότητα του Έλληνα ασθενή να προστατευτεί είναι πραγματικά κρίμα. Όπως σε όλες τις χώρες παγκοσμίως, σε κάθε εποχή οικονομικής και κοινωνικής κρίσης αυξάνονται σημαντικά τα καρδιακά. Τόσο από την αύξηση του καπνίσματος, όσο και από το μόνιμο χρόνιο στρες το οποίο προκαλείται. Στην Αγγλία και στην Αργεντινή είχαμε 15 με 20% αύξηση των καρδιακών τα χρόνια της κρίσης και τα αμέσως επόμενα από αυτήν. Στην Ελλάδα είναι βέβαιο ότι η Στατιστική Υπηρεσία θα δείξει αύξηση των καρδιακών συμβαμάτων και ταυτόχρονα σε μια τέτοια εποχή καλείται ο Έλληνας ασθενής να πληρώνει 28 ευρώ από την τσέπη του εάν θέλει να έχει προστασία από ένα νέο έμφραγμα ή αν έχει ψηλά τριγλικερίδια φτάνει σε απαγορευτικά ποσά των 75 με 100 ευρώ το μήνα, αφήνοντάς του πολύ λιγότερες δυνατότητες για να ρυθμιστεί και να παραμείνει υγιής.